Πολίτικη μελιτζανοσαλάτα. Υλικά: 3 με 4 μεγάλες φλάσκες μελιτζάνες, 2 με 3 σκελίδες σκόρδο, 50 ml ελαιόλαδο, 50 ml ξύδι λευκό δυνατό, λίγα κλαδάκια μαϊντανό, αλάτι και πιπέρι, 1 με 2 μικρές πιπερίτσες καυτερές, προαιρετικά. Πλένετε καλά τις μελιτζάνες. Τις βάζετε να ψηθούν στη σχάρα της ψισταριάς, στο φούρνο της κουζίνας ή σε καμινέτο. Υπολογίστε συνολικά 20 με 30 λεπτά, ανάλογα με το μέγεθος της μελιτζάνας. Γυρίστε τις 1 με 2 φορές για να ψηθούν ομοιόμορφα. Η ένδειξη ότι οι μελιτζάνες είναι ψημένες σωστά είναι ότι έχει ξεκολλήσει η φλούδα από τη σάρκα. Και η σάρκα είναι μαλακιά και τρυφερή. Βγάζετε τις μελιτζάνες από τη φωτιά και τις αφήνετε σε ένα πιάτο να κρυώσουν ελαφρά. Με τη βοήθεια ενός μαχαιριού και ενός μεγάλου κουταλιού αφαιρείτε τη φλούδα προσεκτικά. Ακουμπήστε τη σάρκα σε ένα σουρωτήρι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Χαράξτε την με ένα μαχαίρι και ανοίξτε την ώστε να δημιουργήσετε μεγαλύτερη επιφάνεια και να φύγουν εύκολα τα περιττά υγρά. Αφήστε τις μελιτζάνες να στραγγίσουν για 15 με 20 λεπτά. Σε μια ξύλινη επιφάνεια ή σε ένα ευρύχωρο σκεύος, βάζετε το εσωτερικό από τις μελιτζάνες. Αρχίστε να τις κόβετε με ένα μαχαίρι μέχρι να αρχίσουν να κοντοποιούνται. Προσθέτετε το σκόρδο λιωμένο, ρίχνετε αλάτι και πιπέρι και ανακατεύετε καλά. Αν χρησιμοποιήσετε τις καυτερές πιπερίτσες, τις ψιλοκόβετε και τις προσθέτετε και αυτές στο μείγμα. Συνεχίζετε να κόβετε με μαχαίρι, έτσι ώστε η μελιτζανοσαλάτα να έχει μια ωραία υφή και να είναι λεπτοκομμένη. Προσθέτουμε το ξύδι και το ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε καλά. Δοκιμάζουμε αν χρειάζεται περισσότερο αλάτι, πιπέρι ή λαδόξυπο. Στο τέλος προσθέτουμε και το μαϊντανό ψιλοκομμένο. Ανακατεύουμε καλά και βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να τη σερβίρουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.